Θα πω ένα γεγονός το οποίο τελευταία συνέβηκε και με πήρε τηλέφωνο, θα έχει τώρα πόσον καιρό, μα ένα μήνα, 1,5 μήνα, θα έχετε ακούσει ότι έγινε στη Λεμεσόν ένας μεγάλος ναός του Αγίου Αρσενίου, εκεί στο δρόμο, των υπεραστικών προς την Πάφο, του Αγίου Αρσενίου και του Αγίου Παϊσίου. Και στην ουσία είναι ο πρώτος ναός, μεγάλος ναός που έγινε προς τιμή του Αγίου Παϊσίου και του Αγίου Αρσενίου βέβαια, που παρέμεινε ο μεγάλος γέροντας της ζωής του. Εάν του Ιακώβου ο γέροντας του, ο ουσιαστικός ήταν ο Όσιος Δαβίδ, του Παϊσίου ήταν ο Άγιος Αρσένιος. Με πήρε τηλέφωνο ο Άγιος Λεμεσού, μου λέει, δεν έρχεσαι και εσύ, μου λέει, να κάνουμε μαζί τα εγγένεια. Του λέω, κοίταξε, του λέω, ρε Αθανάσιε, πονείς εσύ τα πόθηκια σου, έκαμες εγχείρηση. Πονώ και εγώ τα πόθηκια μου, του λέω, διότι μου λείπει Β12. Και ο ανάπηροι αρχιερείς, μην εσύ μόνος σου, του λέω, να μην εμπλεχτούμε. Πήγα, αλλά έτσι είχα μέσα μου συνέχεια τον νου μου στην τελετή. Με παίρνει τηλέφωνο ένας πολλά απλός άνθρωπος, Καρπασίτης. Μου λέει, πάτερ νεόφιτε, ευτυχώς που σε ήβρα εσένα. Ναι, του λέω, Ανδρέα. Μου λέει, ξέρεις, μου λέει, αυτή τη στιγμή γίνεται ένα θαύμα εδώ δίπλα από την περιοχή που κατοικώ. Και έσπασα τα τηλέφωνα, αλλά δεν τους βρίσκω, μου λέει, στη Μητρόπολη Λεμεσού. Και άκουσα μέσα μου, πιάσ' τον Μόρφου και πιάσα σε να σου το πω εσένα. Αυτός είναι πολύ απλός άνθρωπος. Από αυτούς τους ανθρώπους που η προσευχή τους κρατά τον τόπο μας ζωντανών και ελεύθερων. Του λέω, τι είναι, Ανδρέα? Μου λέει, το 1993, ένα χρόνο πριν κοιμηθεί ο Άγιος Παΐσιος, εκοιμήθη το 1994. Πήγα, μου λέει, να το δω, ήταν η μοναδική φορά που τον είδα. Και πήγα με 2 Λεμεσανούς, μου λέει. Η δουλειά μου εμένα είναι να κατεδαφίζω υψηλά κτίρια. Είναι εργολάβος και όταν θέλουν να κατεδαφίσουν καμιά πολυκατοικία, τον καλούν και την κατεδαφίσει. Πήγαμε, μου λέει, με τους 2 φίλους τους Λεμεσανούς, ο ένας ήταν λίγο περιπαίχτης. Είδαν και τον Άγιο, μου λέει, ότι ήταν αστείος. Όχι πάντα. Όταν ήταν να σου μιλήσει αυστηρά, μπορούσε να λιποθυμήσεις από την αυστηρότητα. Του λέει, πώς σε λένε, παιδί μου, εσένα? Ανδρέα. Και τι δουλειά κάνεις? Εργολάβος είμαι. Του λέει ο Λεμεσανός, σου είπε την αλήθεια, γέροντα, είναι εργολάβος, αλλά ξέρεις τι δουλειά κάνει? Κατεδαφίζει με μεγάλα κτίρια. Και ακούτε από εδώ και πέρα πως συμπλήρωσε ο Γέρο Παΐσιος. Του λέει, ναι, κατεδαφίζει, αλλά από ό,τι βλέπω χτίζει κιόλας. Όχι, του λέει, δεν χτίζω, μόνο κατεδαφίζω. Όχι, Ανδρέα μου, χτίζεις, γιατί κάμνεις υπακοήν σε Άγιον Πνευματικόν. Πράγματι αυτός ξομολογάται στον γέρονταν του Σταυροβουνιού. Και αυτή η υπακοή, του λέει, σιγά σιγά χτίζεις οικοδομή, την οποία θα βρεις όταν πας στον παράδεισο. Και ξέρεις, του λέει, εκεί που μένεις τώρα που σε έριξε η προσφυγιά, σε λίγο καιρό θα έρθω κι εγώ να μένω. Του λέει, μα εγώ μένω στον κάψαλο της Λεμεσού. Ενάρθεις στον κάψαλο? Λέει του, να μου χτίσουν ένα μεγάλο σπίτι. Θα είναι 635 μέτρα μακριά από το σπίτι σου. Και μην έχεις αγωνία ποτέ να πεθάνουν οι γονείς σου. Ούτε να παντρευτείς, ούτε να καλογερευτείς. Δεν έχεις ανάγκη, του λέει εσύ. Ούτε το μοναστήρι, ούτε την παντριά. Να μείνεις έτσι. Γέροντα, φοβούμαι την μοναξιά, είπε του. Πού να πεθάνουν οι γονείς μου? Μην έχεις εννιαγέ μου, του λέει. Θα έρχομαι από το μεγάλο σπίτι που να μου χτίσουν στη Λεμεσόν και να σου κάνω παρέα. Και όποτε, του λέει, χάνεις το κουράγιο σου, θα άρχεσαι στο μεγάλο σπίτι να με συναντάς. Αλλά ξέρεις, ούτε εσύ να μείνεις πολύ καιρό στην προσφυγιά, ούτε κι εγώ στο μεγάλο σπίτι.
Μετά του λέει θα γίνει το μεγάλο έλεος. Και θα έρθεις και θα φύγουμε μαζί και θα πάμε εκεί που γεννήθηκες. Στη Γιαλούσα, στην περιοχή της Γιαλούσας, να μην τα πούμε όλα με ακρίβεια. Λοιπόν, εκεί του λέει οι Τουρκαλάδες θα κτίσουν ένα μεγάλο λιμάνι και από εκεί θα πιάσουμε, του λέει, μαζί και οι δυο μας το καράβι και θα πάμε απέναντι στα Φάρασα. Του λέει, μα αν έχει λιμάνι η περιοχή μας, τώρα δεν έχει, να κάνουν οι Τούρκοι. Τώρα αν πάτε στον Αποστολό Ανδρέα, όσοι πηγαίνετε, θα δείτε ότι έκαναν μια μεγάλη μαρίνα, τη μεγαλύτερη της Ανατολικής Μεσογείου οι Τούρκοι. Και την έβλεπεν από το 1993.